Είμαστε στην Γκαλερία Αντωνοπούλου, στο Ψηρή, που έχουμε μια έκθεση με τα kits αντικείμενα της συλλογής του Γιάννη Μπουτάρη, του Δήμαρχου Θεσσαλονίκης. Αυτή είναι μια διαφορετική έκθεση και πολύ ενδιαφέρουσα κατά μένα, γιατί ασχολείται με τη συλλογή ενός ανθρώπου, ο οποίος μαζεύει kits, δεν μαζεύει έργα τέχνης, δεν μαζεύει κάτι πολύτιμο, αλλά μαζεύει στην ουσία το σκουπίδι, το μπανάλ, το παρακατιανό. Και αυτό ήταν που με εξητάρισε όταν διάβασα κάπου στον τύπο ότι μαζεύει kits αντικείμενα. Εκεί ήταν το θέμα, το ενδιαφέρον, ότι ένας μεγαλοαστός, όπως είναι ο Γιάννης Μπουτάρης, μαζεύει το kits, το παρακατιανό, το εντελώς ευτελές. Και είπα, όπα, εδώ έχει μια ανατροπή, πολύ ενδιαφέρουσα η σκέψη του. Είναι και ανατρεπτικός ο ίδιος, έτσι κι αλλιώς το ξέρουμε, αλλά είχε ακόμα πιο πολύ ενδιαφέρον και στον χώρο της τέχνης. Οπότε τον πλησίασα, στην αρχή μάλιστα λέω δεν πρόκειται να δεχθεί, γιατί σαν δήμαρχος, σαν πετυχημένος δήμαρχος, ένας από τους καλύτερους ψηφίστηκε το 12 του κόσμου, θα θέλει κάποιο μουσείο, θα θέλει κάτι διαφορετικό. Και όμως δέχτηκε. Και το κάναμε με πολύ χαρά, συνεργαστήκαμε άψογα, τον αρχιτεκτονικό σχεδιασμό, τα χρώματα, όλα αυτά τα έχει κάνει η Νικομάχη Καρακοστάνογλου Μπουτάρη. Ένας μεγάλος χορηγός που βοήθησε όλο αυτό, γιατί έχει βγει ένας πολύ ωραίος κατάλογος στο πνεύμα του kits, με ένα κείμενο του Χριστόφορου Μαρίνου. Όλο αυτό λοιπόν έχει χορηγό την εταιρεία Κυριάννη, το Ινοπείο, που έχει εδώ στο Γιαννακοχώρη. Κάναμε λοιπόν και εμείς την ανατροπή, όλοι ρωτάνε με γιατί κάνεις αυτή την έκθεση και λέω ότι εντάξει, κάνω μια διαφορετική που με ενδιαφέρει, θέτει πολλά ερωτήματα, γιατί όλοι έχουμε το συλλέγει μέσα μας. Ο τρόπος που έκανα την έκθεση δεν ήταν να πάρω όλα αυτά τα αντικείμενα που είναι γύρω στα 2.000 κομμάτια και είναι άλλα στο Γιαννακοχώρη, στο κτήμα, άλλα στο σπίτι του, άλλα στο Δημαρχείο και να τα φέρω, να τα βάλω σε βιτρίνες και να τα εκθέσω. Δεν είχε νόημα. Ήθελα να κάνω κάτι πιο διαφορετικό. Και εκεί απάνω κατέληξα στο ότι από όλα αυτά τα 2.000 επέλεξα κάποια τα οποία μεταξύ τους τα συνέδεσα με έναν έτσι ευφυή και χιουμοριστικό τίτλο και έκανα ενότητες. Μία ενότητα είναι ότι έχει πάρα πολλά ζώα, μαζεύει ζώα. Τι να τα κάνω όλα αυτά τα ζώα, τι να τα κάνω, σκέφτηκα, τα βάζω σε μία γραμμή το ένα πίσω από το άλλο, βάζω ένα καθρέφτη δίπλα στον τοίχο για να φαίνονται διπλά, γίνανε ζευγάρια και λέω ότι τα ζώα οδεύουν προς την Κιβωτό του Νόα, έτσι, πάνε για να σωθούν. Και κάνω και το χιουμοριστικό, επειδή έχει και κάτι, έχει ένα ελικόπτερο, έχει κάτι που είναι από τις ένοπλες δυνάμεις και κάνω και το παιχνίδι, τα ζώα οδεύουν προς την Κιβωτό του Νόα και οι ένοπλες δυνάμεις επιτηρούν την ομαλή διεξαγωγή της επιχείρησης. Οπότε ύπταται από πάνω ένα ελικόπτερο, είναι από εδώ ένας άνθρωπος έστολος και από εκεί είναι ένα υποβρύχιο. Όλα έχουν μια χιουμοριστική διάθεση, με μια σάτυρα της εποχής. Όλα αυτά τα κορίτσια που είναι σε διάφορες προκλητικές και σεξι στάσεις, από μανάρα και από διάφορες της εποχής, τα έχω βάλει όλα μαζί με τον τίτλο, αν θυμάστε μια ταινία του 83 νομίζω ήταν, που λεγόταν «Δώσε τσόντα στο λαό». Αυτή η ενότητα έχει όλα αυτά τα κορίτσια με τον τίτλο αυτό. Και υπάρχουν διάφορες ενότητες, καλό είναι κανείς να έρθει να τις δει, γιατί έχουν πάρα πολύ ενδιαφέρον αυτές οι ενότητες. Είναι η προσωπική συλλογή ενός ανθρώπου που δεν φοβάται να εκτεθεί όπως είναι ο Μπουτάρης και που λέει «Μ' αρέσουν και τα αγαπάω». Και ό,τι είναι λέει ωραίο εδώ, θεωρούμε ωραίο στην Ελλάδα, στις Φιλιππίνες το θεωρούν kits. Και αυτό που φτιάνει οι Φιλιππίνες και το θεωρεί θεϊκό, εδώ εμείς γελάμε και το θεωρούμε kits. Δηλαδή θέλει να δώσει και την έννοια της διαφορετικότητας, την προσέγγιση της αισθητικής, του ωραίου και όλα αυτά.